Πολύ καλή δουλειά. Πάσα του Σκούφαλη. Δεν υπάρχει υπόδειξη από τον βοηθό. Βγαίνει ο Μέγερη από την κόντρα. Ξανά η προηγούμενη φάση. Βγαίνει ο Μέγερη. Βγαίνει ο Μέγερη. Και βρίσκει μπάλα στην πάσα του Σκούφαλη. Εδώ πρώτα νομίζω ότι βρίσκει την μπάλα ο Μέγερη, στη συνέχεια συγκρούονται. Πολύ καλή δουλειά. Πάσα του Σκούφαλη. Δεν υπάρχει υπόδειξη από τον βοηθό. Βγαίνει ο Μέγερη από την κόντρα. Ωραία εκτελεσμένο η κεφαλιά του Παπαδόπουλου στον Φεγκρούς. Στο 31. Ωραία εκτελεσμένο